Μωρέ, κοίτα τον το γιο μου, μωρέ, δεν είναι πολύ γλυκούλης. Είναι λίγο ανεπτυγμένος βέβαια για την ηλικία του. Ναι, πραγματικά. Εντυπωσιακό. Σωστό παλικαράκι έχω κάνει. Σωστό. Ξέρεις, ήθελα να γίνει ποδοσφαιριστής. Α, τι λες. Ναι. Μπράβο. Εσένα ο δικός σου. Πυροσβέστης. Λες φιλαράκι, με τη Μαρία τα είχαμε βρει, πήγαιναμε μια χαρά, λέμε GG όλα, ήμασταν ωραία, ωραία, αλλά τα σπάσαμε. Γιατί ρε φίλε? Δεν με γούσταραν οι δικοί της. Καλά και εσύ την παράτησες γιατί δεν σε ήθελαν οι γονείς της. Ποιοι γονείς της, μωρέ, ποιοι γονείς της, με αυτούς μια χαρά τα είχαμε βρει. Ο άντρας της και τα παιδιά της δεν με γουστάρανε. Λοιπόν, κύριε, όπως αντιλαμβάνεστε, η κατάσταση είναι σχετικά έτσι κρίσιμη, γι' αυτό και σας κράτησα μέχρι αργά. Με συγχωρείτε. Συγγνώμη, έχει κανείς σας παιδιά? Εγώ όχι. Ναι, έχω μία κορούλα. Κοντεύει τα 2. Να σας ζήσει. Ευχαριστώ. Εμένα μόλις τώρα μου στείλε SMS η γυναίκα μου ότι ο δικός μας άρχισε να μπουσουλάει. Άντε ρε, σοβαρά. Εγώ έχω πάρει ένα σκύλο. Είναι 10 μηνών. Ναι. Και... να, ορίστε. Θα το βγάλουμε μπάμπι. Άντε ρε εσύ, γλύκας, πω, ίδιος, φτιστός, Εμένα τη δικιά μου τη λένε Έλενα. Εγώ το σκύλο τον έχω βγάλει παπάρα. Και... Νάτος, το παπάρι. Το βράδυ σας ξυπνάει? Εντάξει μωρέ, τώρα κοιμόμαστε σε ρί. Περάσαν τα δύσκολα από τις 10 το βράδυ μέχρι το πρωί κανονικά. 4-5 φορές τη νύχτα αναγκαζόμαστε. Και εμένα ο παπάρας με ξυπνάει συνέχεια γιατί γαβγίζει. Και τον βγάζω στο μπαλκόνι, μπας και τον βουλώσει, αλλά τίποτα. Ο παπάρας. Αλλάζεις πάνε. Ναι, εντάξει, τώρα τα καταφέρνω. Είναι πιο συμπαγή τα πράγματα. Κατάλαβες τώρα τι σου λέω. Με τα τσιριλιά πριν δεν τα μπορούσα. Ας είχαμε. Εμένα ο παπάρας μια φορά έφαγε βερνίκι παπουτσιών και μας έχασε όλο το σαλόνι. Εν τω μεταξύ τώρα κάνουμε μαθήματα. Έχουμε ξεκινήσει ήδη με το καθηκάκι, ρε. Μπορεί και κατεβάζει η κορούλα μου την μπάνα τώρα, καταλαβαίνεις, αλλά δεν βρίσκει πάντα το στόχο. Χρυσό, αυτά είναι πολύ γλυκά. Θα σου πω εγώ τι θα κάνεις. Θα της πιάσεις το κεφάλι, θα της το τρίψεις μέσα στα σκατά, θα έχεις και μια εφημερίδα και θα της πεις τι έκανες εδώ και θα δεις, θα μάθει και θα βγαίνει, θα τα κάνει μόνη της έξω. Τα θηλυκά μαθαίνουν εύκολα. Λοιπόν, αυτό ήτανε. Τέλος το μάθημα για σήμερα. Ωραία. Τέλος. Πώς σας φάνηκε? Πείτε μου. Όχι, πείτε μου. Τι είναι? Τι να σας πω. Για ποδηλάτης μου μοιάζει, Ναι. Μάλλον. Σίγουρα. Καιρό ταμείο, η τυχερή μου μέρα, Πίτσα κατεψυγμένη. Ένα γιαούρτι. Ένας χυμός. Λουκάνικα με χαμηλά λιπαρά. 4 σούπες. Είστε εργένης, Ναι. Πού το καταλάβατε? Με τέτοια μούτρα σίγα μην έχεις γυναίκα. 17,95 σύνολο. Πού πά? Θα πληρώ. Δεν έχω πάρει κάτι. Τίποτα. Τίποτα. Ας πω ένα μυστικό τότε. Σκύψε, σταθεί. 2 πεπονάκια. 4 και 16. Καλό το κόλπο, αλλά παλιό. Κρίμα. Τώρα θα αναρωτιέσαι τι κάνω εδώ με το φραπέ μου και γιατί δεν είμαι στη δουλειά, Ναι. Σκέφτηκα πολύ. Η ζωή, ξέρεις, δεν είναι όλα αυτά τα ακριβά αντικείμενα, οι δεξιώσεις, τα αυτοκίνητα, οι πισίνες. Είναι κάτι πολύ πιο ουσιώδες. Η αγάπη, η τρυφερότητα. Οι άνθρωποι είναι πραγματικά ελεύθεροι μόνο στα όνειρά τους.
Όλοι οι τροχοί θα περάσουν από πάνω μας. Στο τέλος τα ίδια μας τα όνειρα θα μας σώσουν. Υπάρχουν και άλλα πράγματα. Ο πόνος κάνει τον άνθρωπο σκεπτικό. Η σκέψη κάνει τον άνθρωπο σοφό. Και η σοφία κάνει τη ζωή υποφερτή. Τι είμαστε? Πολύχρωμες γραμμές βεγγαλικών με σύντομη λιτάνευση στο χώρο. Εκεί καταλήγουν πάντα όλες μου οι σκέψεις. Εκεί. Ποιος είμαι πραγματικά και τι θέλω. Είσαι ο κυπουρός και θέλεις να κουρέψεις τον γκαζόν. Τώρα. Σωστά. Το ξεκαθαρίσαμε και αυτό. Βέβαια. Καλά μωρό μου, αυτή η ώρα είναι καλύτερη από όλες. Είμαστε εδώ, αγκαλίτσα στο εξωτερικό μας, μακριά όλοι και σήμερα φοράς και καινούριο άρωμα σήμερα μωρό μου. Όχι, δεν είναι καινούριο. Δεν είναι? Όχι. Αν μυρίζεις τόσο ωραία σήμερα μωρό μου, είναι να σε φάω μου και σήμερα. Σε ευχαριστώ. Να σου πω. Δηλαδή τι θες να πεις? Ότι τις υπόλοιπες μέρες βρωμάω? Είσαι πολύ μαλάκας τελικά.